δυναμική αντικειμένου. Πολύ ωραία. Τελικά, ένα υποκείμενο μπορεί να αναγνωρίσει την αξία του αντικειμένου. Και ένα αντικείμενο πώς να το δυναμητήσω σε μία εικόνα. Εγώ. Ναι. Καταρχήν για δικά σου ευχαρίστηση ένα. Μπορεί. Και υπάρχει και το συλλογικό. Φεύγουμε από την εικόνα. Μην κολλάμε στην εικόνα, μένουμε στο αντικείμενο ως αντικείμενο. Τι είναι αυτό που μπορεί να τον ενεργοποιήσω και να του δώσω αυτή τη δυναμική που μπορεί να μου δώσει την έλξη. Να με ελκύσει. Αλλά όχι εμένα μόνο, που έχω κάνει το αντικείμενο ή που το έχω βρει και του έχω δώσει το πλέξιμο της ενέργειας, αλλά να φανταστείτε οικουμενικά. Θα το δει και κάποιος άλλος σε μια γωνία, σε ένα άλλο μέρος που δεν έχει καμία επαφή και με αυτό το μέρος. Είναι ο χρόνος, η στιγμή. Και είναι και ένα αρχαίγωνο κομμάτι που ενώνει όλους τους ανθρώπους. Ένα αρχαίγωνο κομμάτι ενώνει όλους τους ανθρώπους. Χτιζόμαστε με βάση που βρισκόμαστε, γιατί σε όλα επηρεάζεσαι, μην κλονιζόμαστε. Σε όλα επηρεαζόμαστε. Όλα είναι μια φουρτούνα, μια ενέργεια, μια ηρεμία, μια γαλήνη. Και αυτό το έχουμε μέσα. Εμείς εδώ, που είμαστε εδώ, έχουμε όλοι αυτό. 4 εποχές. Βέβαια δεν τις ζούμε τόσο όσο θα έπρεπε, αλλά με λίγα λόγια τις έχουμε. Αλλά ένα κομμάτι, πέρα από αυτό το δικό μας εδώ, είναι ένα αρχαίγωνο που είναι παντού. Και παίρνω αυτό το αντικείμενο, του δίνω τον δυναμισμό, εδώ έρχεται ο δημιουργός, ο καλλιτέχνης, και το δίνει. Και εκ μαγείας τραβάει τον κόσμο. Συνεχίζεται αυτό με πράξη και τελειώνει με μία πάρα πολύ ωραία πράξη. Μένουμε στην δυναμική του αντικειμένου και πάμε να το δούμε ως αποτέλεσμα. Ως πράξη.